Καλησπέρα σας. Επειδή είμαι από τη φύση μου αισιόδοξο άτομο, θα ήθελα να πιστεύω ότι είμαι τελευταίος και τυχερός και όχι τελευταίος και καταϊδρωμένος. Κατέθεσα σήμερα την υποψηφιότητά μου για τη Β' Περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Ονομάζομαι Καβαλής Δημήτριος, είμαι απόστρατος αξιωματικός του στρατού Ξηράς και οικονομολόγος. Κατάγομαι από την Όσα Λαγκαδά. Αποφάσισα, κατέθεσα την υποψηφιότητά μου και αποφάσισα να θέσω όλες μου τις δυνάμεις στην υπηρεσία του Συνδέσμου Εθνικής Ενότητας για δύο κυρίως λόγους. Πρώτον, γιατί πιστεύω ότι τελείωσαν τα άλοθη για το δεν είδα, δεν άκουσα, δεν ήξερα και κάποτε θα πρέπει να απολογηθούμε στα παιδιά μας που είναι οι σκληρότεροι και χτες. Και δεύτερον, γιατί πιστεύω ότι κάποιοι οδηγούν την Ελλάδα σε παρατεταμένη ξεκούραση, ενώ ο εθνικός μας ποιητής είπε ότι η Ελλάδα λίγο καιρό ξαποσταίνει και ξανά προς τη δόξα τραβά. Εύχομαι στο Σύνδεσμο Εθνικής Ενότητας να τα καταφέρει να μπει στη Βουλή για να γίνει η φωνή του πολύ δυνατή και να βάλει τα αναγώματα που προβλέπονται. Και θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους καλή δύναμη, καλό αγώνα και καλή Ανάσταση σε όλους μας.